Τι φέρνει ο Τσαμπούλας? Τι φέρνει? Λυγίζει? Λυγίζει, για να δούμε. Λυγίζει, αλλά είναι παθωμένο. Ναι. Ψαράκι και τραβάει. Για να δούμε τότε. Παίρνει και κοντούλες. Αυτό είναι. Αυτός είναι ο καλλιτέχνης. Σιγά σιγά να το πάρουμε όμως. Για να το βλέπουμε εδώ πέρα που γυαλίζει. Γιατί είναι και λίγο σκοτεινά. Πολλά είναι τα νερά. Ωπ, καλούτσικια είναι. Έλα ρε μαλάκα, δίπλα το σκαλιάς έχει. Ανέβασε έτσι τη σκαλιά. Ουπ. Όπα. Δεν το τσαμπούλα. Καλά ρε, τι έβγαλες, σπάρο. Σπάρο μεγάλο. Μεγάλος σπάρος. Και δεν έφαγε το δόλωμα δεν μπόρεσε. Με το ίδιο δόλωμα θα ξαναψαρέσει, ξέρετε παιδιά ο Τσαμπούλας. Ωραία, τσιγκουνιές. Τσιγκουνιές, λιτότης. Με το ίδιο δολωματάκι. Αυτό. Δες καρφωματάκι από εδώ. Θες να ρίξω ψάρι για να πιάσεις μεγαλύτερο μήπως? Ρίξουμε, να τα βλέπουν εκεί τα φιλαράκια του Βασίλης, ο Δημητράκης, να τα βλέπουν αυτά, να ζηλεύουν. Έτσι. Φιλικιά είναι, φιλικιά είναι. Βά, φιλικιά είναι. Μου κλείσε το μάτι. Αυτό είναι τσάμπ. Και σίγουρα δεν είναι λεσβία. Όχι, αρχοντικιά να πω. Αυτό είναι. Καλό,